Πάμε εμείς, κυρίες και κύριοι, στην Τίνο να συναντήσουμε τον αντιδήμαρχο τουρισμού. Είναι ο κύριος Ευάγγελος Κορνάρος. Καθώς η Τίνο, σύμφωνα με δημοσίευμα της βρετανικής εφημερίδας Daily Telegraph, βρίσκεται ανάμεσα στους κορυφαίους ελληνικούς προορισμούς για το 2026. Καλό σας μεσημέρι. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε κοντά μας. Καλησπέρα από την Τίνο, κύριε Κρητικού. Να είστε καλά. Καλή Σαρακοστή να έχετε. Καλή Σαρακοστή και σε εσάς, κύριε Αντιδήμαρχε. Η αλήθεια είναι ότι της αξίζει της Τίνου αυτή η διεθνής αναγνώριση, γιατί είναι ένα από τα πιο όμορφα νησιά. Όλα τα νησιά είναι πανέμορφα, αλλά είναι ένα ιδιαίτερο νησί. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα καλά λόγια. Η Τίνος εδώ και πολλά χρόνια προσπαθεί να αρχίσει στον τομέα του τουρισμού και να αναδειχθεί, αλλά ταυτόχρονα και να αναδείξει τις ομορφιές της, οι οποίες ως πολυθεματικό προορισμό πλέον μπορούμε να μιλάμε για την Τίνο, διότι μπορεί να καλύψει όλες τις ανάγκες όλων των επισκεπτών, από γαστρονομία, περιπατητικό τουρισμό, θαλάσσιο τουρισμό, πολιτισμό, τον οποίο πολύ καλά ξέρουν όλοι οι Έλληνες όσοι άνθρωποι των τεχνών και των γραμμάτων τεχνογενικής στο νησί, με ένα φυσικό τοπίο το οποίο νομίζω ότι το αναδεικνύει συνεχώς και την ανεβάζει την Τίνο πολύ ψηλά στα στάνταρς των κυκλάδων και γενικά του τουρισμού και σαν προορισμό τουριστικό. Και η προσπάθεια όλων μας είναι να μην είναι μόνο κατά τη θερινή περίοδο, να μπορέσουμε όσο γίνεται να ανοίξουμε αυτή την τουριστική περίοδο. Είναι δύσκολο βέβαια για τα νησιά, το καταλαβαίνετε πάρα πολύ καλά. Είναι χαρούμενο, είναι πολύ χαρμόσυνο και το δεχόμαστε με πολύ μεγάλη ευχαρίστηση το ότι συγκαταλεγόμαστε μέσα στα top στους top προορισμούς για το 2026, στους ανερχόμενους προορισμούς από τόσο ένα τόσο σημαντικό εφημερίδα της Μεγάλης Βρετανίας. Οι κρατήσεις μάλλον για το Πάσχα, γιατί είμαστε 40 μέρες σχεδόν πριν το Πάσχα, πώς είναι? Γνωρίζουμε ότι Τίνος πάντα το Πάσχα δεν πέφτει καρφίτσα και λόγω του θρησκευτικού τουρισμού που προσελκύει, λόγω και των πιστών. Μέχρι στιγμής είναι ενθαρρυντικά τα ποσοστά που έχετε? Αν και φέτος το Πάσχα ξέρετε πολύ καλά ότι είναι σχετικά νωρίς, αλλά τα μηνύματα είναι πάρα πολύ θετικά και όχι μόνο για το Πάσχα και για την καλοκαιρινή περίοδο. Επειδή είμαι άνθρωπος ο οποίος από το επάγγελμά μου ασχολούμαι με τον τουρισμό, βλέπουμε ότι οι κρατήσεις πάνε αρκετά καλά για όλο το διάστημα από την 25 Μαρτίου που αρχίζει με την εορτή της Μεγαλόχαρης του Ευαγγελισμού η τουριστική σεζόν πάντα στο νησί μας, και μέσα στο κρατήσεις έχουν ξεκινήσει ακόμα και για τον Σεπτέμβριο. Από τώρα είναι πάρα πολύ καλά τα μηνύματα που έχουν. Ελπίζω να πάνε όλα καλά, να έχουμε στην περιοχή μας ησυχία, ειρήνη, γιατί αυτό επηρεάζει πάντα τον τουρισμό. Και η Τίνος είναι έτοιμη και προετοιμάζεται ήδη και θα είναι έτοιμη να υποδεχτεί όλων των κατηγοριών τουρίστες, ώστε να μπορέσει να τους εξυπηρετήσει και να περάσουν όμορφες μέρες στις διακοπές τους. Όση ώρα μας μιλάτε, βλέπουμε πανέμορφες εικόνες από το νησί της Μεγαλόχαρης, βλέπουμε φανταστικές παραλίες, βλέπουμε ονειρεμένα ξοκλήσια, βλέπουμε τα πανέμορφα λευκά και σπιτάκια της Τίνου, στην νησιώτικη αυτή αρχιτεκτονική. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, επειδή είπατε ότι περιμένετε όλους τους τουρίστες, οι Έλληνες θα είναι εφικτό να κάνουν διακοπές το καλοκαίρι ή οι τιμές θα είναι όπως οι περσινές που δεν τις έλεγε κανείς ότι ήταν και εύκολα προσεγγίσει μέσα από ανθρώπους που λαμβάνουν τον ελληνικό μέσο μισθό? Έχετε απόλυτο δίκιο. Αν και η Τίνος προσπαθεί να κρατάει τις τιμές όσο γίνεται πιο χαμηλά, ούτως ώστε να μπορεί να δεχτεί και τους Έλληνες, οι οποίοι οι Έλληνες είναι η δύναμη του τουρισμού του νησιού μας, οι Έλληνες στηρίζουν την Τίνο όλα αυτά τα χρόνια και εννοείται ότι εμείς μόνο ευχαριστώ τους χρωστάμε και πρέπει να τους παρέχουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε και σε τιμές και σε υπηρεσίες καλές, ούτως ώστε να μπορούν να περάσουν από την ελάχιστη δυνατότητα που μπορεί να έχει κάποιος άνθρωπος να μείνει και να ξεκουραστεί στο νησί μας όλη αυτή την περίοδο που μπορούμε να φιλοξενήσουμε τον κόσμο. Θεωρώ ότι οι τιμές θα είναι είμαι σίγουρος ότι οι τιμές θα είναι σε επίπεδα που μπορεί και ο Έλληνας να έρθει να επισκεφτεί το νησί και να περάσει όμορφα, χωρίς να δυσκολεύεται και να στερηθεί πράγματα τα οποία θα ήθελε να κάνει. Εννοείται ότι οι τιμές θα είναι
πάνω κάτω σαν τις περσινές ή διαβλέπετε ότι θα υπάρχουν μειώσεις ή αυξήσεις? Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι αυτά τα πράγματα αλλάζουν ανάλογα και με τις επιβαρύνσεις που μπορεί να έχει μια επιχείρηση. Θεωρώ ότι θα είναι κρατημένες οι τιμές στα περσινά επίπεδα, αν και καταλαβαίνω και από συζητήσεις που έχουμε κάνει ότι θα υπάρξουν και προσφορές που θα μπορέσουν να κάνουν οι επιχειρηματίες στα καταλύματα και στις επιχειρήσεις εστίασης, ούτως ώστε να μπορέσουμε να προσελκύσουμε τον κόσμο στην Τίνο και να μην έχουμε το πρόβλημα το οποίο όντως κάποια στιγμή υπήρξε, ότι η Τίνος ακούστηκε κάποια στιγμή ότι έχει ξεφύγει λίγο στις τιμές. Όλα θα πάνε καλά, οι επιχειρηματίες ετοιμάζονται και είμαι σίγουρος ότι και το φετινό καλοκαίρι ο Έλληνας θα στηρίξει το νησί μας και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Και ένα τελευταίο ερώτημα, γιατί πρέπει να κλείσουμε. Έχετε λάβει γνώση του δημοσιεύματος στο οποίο προαναφερθήκαμε της Telegraph. Τι στοιχεία έχει αναδείξει το συγκεκριμένο δημοσίευμα, δηλαδή τι κέρδισε το ενδιαφέρον των συγκεκριμένων συντακτών όσον αφορά στην Τίνο? Κοιτάξτε να δείτε κάτι. Εγώ πιστεύω ότι η Τίνος, επειδή είναι αυτό το φυσικό τοπίο το οποίο έχει, και δόξα τω Θεώ το διατηρούμε σχεδόν αναλύωτο, δεν έχει επηρεαστεί πάρα πολύ από την πάροδο του χρόνου, τα χωριά της, η φυσική ομορφιά που έχει, τα μονοπάτια της και φυσικά η γαστρονομία της και ο πολιτισμός είναι τα στοιχεία τα οποία όλο τον κόσμο τον κάνουν να μιλάει για την Τίνο πλέον, και βέβαια να μην ξεχάσουμε και το θρησκευτικό στοιχείο, την ύπαρξη της Εκκλησίας της Μεγαλόχαρης, η οποία δεν είναι μόνο για τους χριστιανούς όλων των κομμάτων, αλλά είναι και για τους ξένους ένα σημείο το οποίο επίσκεψης, το οποίο με ενδιαφέρον, το οποίο όποιος έρθει στο νησί σίγουρα θα περάσει από την Παναγία της Μεγαλόχαρης για να δει την εικόνα, την Αγία εικόνα της Μεγαλόχαρης, ώστε να το πηγαίνουμε σε ξένα μέρη και επισκεφτόμαστε τις εκκλησίες των ξένων κρατών. Έτσι και εδώ και οι ξένοι έρχονται και πηγαίνουν στις εκκλησίες της δικιάς μας, όχι μόνο στην... Και με αυτή την πολύ όμορφη εικόνα την οποία βλέπουμε πίσω σας, τον καταγάλανο ουρανό, την καταγάλανη θάλασσα, και με όσα πολύ όμορφα μας είπατε για την Τίνο, η οποία, κυρίες και κύριοι, αναδεικνύεται σε έναν από τους κορυφαίους ελληνικούς προορισμούς από την Telegraph, να σας ευχαριστήσουμε, ευελπιστώντας ότι θα έρθουμε στο νησί σας σύντομα. Να είστε καλά, Αντιδήμαρχε. Στο σημείο αυτό, να είστε καλά, ευχαριστούμε θερμά. Κυρίες και κύριοι, εδώ ολοκληρώθηκε η εκπομπή.